Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Χωρίς δραματική απόκληση από τις προτάσεις κυβέρνησης τραπεζών, κατατέθηκε χθες βράδυ στη Βουλή το νέο πλαίσιο για την προστασία της πρώτης κατοικίας, με τις διαπραγματεύσεις με τους θεσμούς να συνεχίζονται στις παρατάσεις. Σημαντική υποχώρηση έκανε ωστόσο η κυβέρνηση στα περιουσιακά όρια υπαγωγής, τόσο όσον αφορά στην ακίνητη όσο και στην κινητή περιουσία, στις καταθέσεις δηλαδή. Σύμφωνα με τραπεζικές πηγές, η περίμετρος του νόμου εκτιμάται ότι θα περιλαμβάνει 160 με 180 χιλιάδες δανειολήπτες, όσους δηλαδή υπολογιζόταν και εξ αρχής. Σε δύο εκ διαμέτρου αντίθετες ταχύτητες κινείται η αγορά γραφείων της Αττικής. Από την μία υπάρχουν τα ποιοτικά γραφεία που συγκεντρώνουν πολύ υψηλή ζήτηση και από την άλλη τα παλαιότερα ή μη ανακαινισμένα γραφεία που βρίσκονται κυρίως σε δευτερεύουσες θέσεις στο κέντρο της Αθήνας, τα οποία δεν μπορούν να νοικιαστούν ούτε προς 5 ευρώ το τετραγωνικό τον μήνα. Η αυξημένη προσφορά παλαιών γραφείων παρατηρείται όχι λόγω παραγωγής νέων χώρων, αλλά λόγω της συρρήκνωσης της επιχειρηματικής δραστηριότητας. Οι διαφορετικές αυτές ταχύτητες αναμένεται ότι θα συνεχιστούν και για το υπόλοιπο 2019, σύμφωνα με τους ειδικούς, εφόσον δεν φαίνεται να ανακάμπτει γρήγορα η πραγματική οικονομία. Με όλα τα σχήματα που έχουν εκδηλώσει ενδιαφέρον, κατά την πρώτη φάση περνά στην φάση των δεσμευτικών προσφορών ο διπλός διαγωνισμός για τον βόρειο οδικό άξονα Κρήτης. Στόχος του Υπουργείου Υποδομών είναι να τρέξουν γρήγορα διαδικασίες και να αξιολογηθούν άμεσα οι προσφορές, ώστε να υπάρχει αποτέλεσμα το φθινόπωρο του 2019. Ανωδικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης με το Γενικό Δίκτυο Μόνο, κυμαίνει σε 716 μονάδες, καταγράφοντας κέρδη 0,53% σε άνοδο και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Με περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.